Προκόπη, Ορίστε. μπορούμε να δίνουμε CBD στα ζώα μας? Ασφαλώς. Πού βοηθάει? Η κάναβη βοηθάει όλους τους οργανισμούς που έχουν ενδοκαναβινοειδές σύστημα. Και τα ζωάκια μας έχουν ενδοκαναβινοειδές, οπότε το καταναλώνουν καναβινοειδή, ενεργοποιούνται οι νευροϋποδοχής και βοηθάει στο κομμάτι της διάθεσης, της όρεξης, της ηρεμίας. Σκυλιά που είναι υπερδραστήρια ηρεμούν, είναι πιο... απολαμβάνουν καλύτερα την ημέρα τους. Δεν είναι ότι ηρεμούν και δεν μπορούν να κάνουν τίποτα, ίσα ίσα. Όσον αφορά το τρίχωμα, Και στο τριχωτό βοηθάει πάρα πολύ, γιατί και εκεί υπάρχουν νευροϋποδοχής. Βοηθάει σε όλο το τριχωτό, βοηθάει στην ποιότητα της τρίχας. Αν το συνδυάσουμε με λάδι σολομού, το CBD, τότε κάνουμε καλό και σε ό,τι αφορά την εμφάνιση της τρίχας. Είναι πιο γυαλιστερή, πιο χοντρή, με μεγαλύτερη ελαστικότητα. κάποιο πουλάκι μου είπε ότι θα μας δείξεις και ένα βίντεο. Ναι. Τι είναι αυτό το βίντεο? Θα βάλουμε, θα ταΐσουμε τις κότες. CBD. Ναι. Κάποια φυτά έχουν σοκαριστεί, οπότε αναγκαστικά πρέπει να αφαιρεθούν, δεν μπορούν να μπουν στο χωράφι και θα ταΐσουμε τις κότες. Σε ευχαριστώ, Προκόπη. Παρακαλώ.